Να διασκεδάσετε με τα φεντομουτσονάρα μου και η κολοκυθιά. Να ξεποδαλιευτούμε στο βλέμι. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Αλλά ταμπούρλο κύριε Κώστα. Με παράσταση. Ρε Παναγία μου. Και σας καλημερίζω εφέτειμο καημένος. Γύρισε Χεντεϊβάτη, σήκω παιδί μου επάνω. Στον ουρανό σ' έψελνα, στη γη σε βρίσκω. Έτρεχα κοντά δεξιά αριστερά, να σκάψω κανένα χωράκι, να βγάλω κανένα κοταπουλάκι, να σφάξω να ταΐσω τα παιδάκια μου. Είσαι καλός οικογενειάρχη, δουλευταράς, και γι' αυτό σ' αγαπάει και εγώ και το μεγάλο υψηλό Πασάς και το όλο το επιτελείο του Σεραγιού. Χεντεϊβάτη παιδί μου, επειδή ο κόσμος τον τελευταίο καιρό έχει νησάξει στις κλοπές μα και στα ψέματα, θα σε χρειαστώ παιδί μου στο Σεράι με έναν άλλον βοηθό, δεν ξέρω, κανέναν φίλο σου, όποιον άλλον ελάτι θελήσεις, αλλά να έρθετε να καθαρίσουμε την αποθήκη του Σεραγιού. Το μόνο που θέλω Χεντεϊβάτη να είναι τίμιος, το ψέμα να μην γνωρίζει τι είναι. Θα τρέξω κοντά να σε βρω τον καλύτερο του τόπου και είναι και φίλες μου. Ωραία, πήγαινε Χεντεϊβάτη και θα κερδίσετε παιδί μου από 8 λίρες. 4 εσύ και 4 αυτός. Σας ευχαριστώ και τα κανάγει τίποτα παιδί μου. Σε περιμένω ναι, θα τρέξω. Αχ Θεέ μου, τώρα πού να τον βρω, αυτόν τον Καραγιώργη. Βέβαια, μόνο αυτός είναι παιδί μου, σωστός. Άνε στην παράγκα, για να δω. Καραγιώργη βρε! Μπαμπάκο χτυπάνε την πρώτα. Αν δεν κοιμηθεί τα βίζα ο τρελός γειτονιάς θα είναι. Έβγα παιδί μου, Χεντεϊβάτης Τσελεπής. Ο γλυφιτζούρας, ο Τσελεπής είναι. Έβγα παιδί μου, άντε φύγε από εδώ πέρα, πήγε σε καμιά γειτονιά ρε. Έχουμε δουλειά εδώ πέρα. Τι δουλειά έχετε, κοιμόμαστε. Θα με τρελάνεις κακό χρονάκης. Έβγα παιδί μου, φύγε δεν βγαίνω. Θα σε βγάλω με άλλον τρόπο. Α, τι βρήκα, ένα ρολόι και επιχρυσωμένο. Αλλά τι το φωνάζω, μη τυχόν και έρθει και το πάρει. Τι ρολόι κακό χρονάκης. Δικό μου ήτανε. Ποιο ήταν δικό σου? Το ρολόι. Το ρολόι, εδώ θα σε φτιάσω, για να δω αν ήταν δικό σου. Εσύ που το έχασες. Εγώ το έχασα, εκεί που το βρήκες κι εσύ. Εδώ σε θέλω. Πού σου είχε πέσει? Εμένα μου πέσε. Πού εδώ? Θα την πίσω ρε. Είπα εδώ πέρα, περίμενε. Μου πέσε. Εδώ σου πέσε. Εσύ κάτσε καλά. Πού ξέρεις τι που μου πέσε το δικό μου το ρολόι? Πες παιδί μου. Εδώ μου πέσε. Α, εδώ μου πέσε.
αυτό που σε έπιασα ότι λες ψέματα. Γιατί εγώ το βρήκα εδώ στα χορτάρια. Εάν μου πίναγε ο τριολόης, το βάλε στα ποδαράκια που έχει, τρίκι τράκα και πήγε να φάει χορταράκι. Καραγιώτη μου, ψέματα ήτανε. Αλλά σε ήθελα για δουλειά, με φώναξε ο πασάς εδώ του τόπου και να που τελικά είπα να πάρω βοηθό εσένα και δεν θα σε πάρω. Σιγά το ψωμί που κοπάει με σένα, ναι. Όπου και να μπλέξω, φίλο θα πάρω. Είσαι και αχάριστος. Άντε. Γι' αυτό και εγώ τώρα, επειδή είσαι εσύ έτσι, θα πάρω το πανί αυτό το λευκό και θα φύγω. Το πανί αυτό εδώ πέρα που παίζουμε, και μετά ο μπαρμπούτης που θα παίξει. Τα μπαρμπούτ, δεν με νοιάζει εμένα. Είσαι και αχάριστος, πήγε από εδώ πέρα, ρε, που είναι το παιδί από τον Πειραιά. Να παίξει και για το που κάνουμε και το πανί, Έλα παιδί με μπερδεύεις. Ναι, δεν με νοιάζει, το δίνω το πανί. Γιατί έχω υποφέρει τόσα χρόνια, γύρω στα 120 κάπου εκεί πέρα, δεν πάει παραπέρα. Ορίστε, είδε και εμπειρογνώμων άλλος. 150 χρόνια το έχω βγάλει τον υδρότα της ζωής μου για να βγάλω το πανί. Να του δώσω ζωντάνια, να αναγνωριστεί. Τώρα δεν με ενδιαφέρει, εγώ το πάρω. Δεν το πάρεις, θα σε καπλαδίσω στις φάπες. Γιατί τι με πέρασες, κανένα πάπλωμα και θα με καπλαδίσεις. Δεν το δίνω εγώ το σαράκι, τον Μπερντέ. Τον Μπερντέ, τι να σου πω, εγώ θα τον πάρω. Ρε Γατζάρη, έλα να βρεις κανέναν τρόπο να χωρίσουμε μονιασμένοι. Να χωρίσουμε μονιασμένοι. Ωραία, βρήκα. Για να μην με πει ο κόσμος ότι είμαι παλιάνθρωπος, βρήκα τι θα κάνουμε. Θα πει ο καθένας από ένα ψέμα. Από ψέμα, ναι. Και όποιος πει το μεγαλύτερο ψέμα, αυτός θα πάρει τον Μπερντέ και θα φύγει. Και ο άλλος θα μείνει άνεργος. Ναι. Με την κρίση, ναι. Τι να το πω. Ψέμα, ναι. Ωραία. Άκου εδώ όμως. Αν τυχόν τον πας εσύ τον Μπερντέ, που δεν πρόκειται να τον πάσεις ποτέ σου, δεν θα βγεις και θα λες θέατρο ο Καραγιώης. Όχι. Θέατρο ο Χαρατζάκης. Ωραία. Ωραία. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω κι εγώ. Θα αρχίσεις ή θα αρχίσω. Όχι, θα αρχίσω. Κάτσε καλά, έλα εδώ. Ωραία. Ωραία. Ξεκινά. Λοιπόν, Καραγιώτη μου, από πού να ξεκινήσω. Από εκεί που θες. Ωραία. Μια φορά και έναν καιρό, στα παραμύθια. Ένα παραμύθι, περίμενε. Λοιπόν, μια φορά και έναν καιρό, ναι, ήθελα λέει να κάνω ένα εμπόριο. Να κάνεις εμπόριο, ωραία. Και λέω τι να πιάσω, να περιπλανέμαι, μάλιστα, και να κάθω να παίρνει ο κόσμος να κάνω λεφτά. Λεφτά θα σε πάνε. Ωραία. Και τρέχω Καραγιώτη δεξιά αριστερά να βρω κανένα τι μπορώ να κάνω και τι μου κόβει. Τι σου κόβει. Να πάρω πασαντέμπους. Χωρολογικός πόρους. Ναι, αλλά δεν θέλω από αυτό το δικό μας τον πασαντέμπο, γιατί θέλω από τον τουρκικό που είναι και ψωμωμένος. Είναι πιο περιποιημένος. Ωραία. Πώς να κάνω να τρέξω δεξιά, να τρέξω αριστερά. Το μόνο που είχα στην τσέπη μου ήταν ένα, τώρα μετά μπορώ να το πω, ένα 20άρικο. Ο σπουδαίος έμπορας. Ούτε το παππούλιο δεν μπορεί να πάρει έτσι. Τέλος πάντων, πάω παίρνω να δω πώς θα περάσω απέναντι στη μικρά σκύλα. Ωραία. Πάω Καραγιώτη μου, τρέχω δεξιά αριστερά, δεν βρίσκω καμιά βάρκα, κανένα εισιτήριο, ωραία, και φτιάχνω μια βάρκα δικιά μου. Βρήκε ξύλα, όχι, άκου εδώ. Αυτό θα πει μυαλό, το βλέπω. Πήρα ένα χαρτί μεγάλο. Χαρτί. Και τι έκανες, έκανα μια βάρκα από χαρτοσακούλα. Βάρκα από χαρτοσακούλα. Και την έβαλες μες στο νερό. Για να παίζεις. Όχι να παίξω. Για να περάσω απέναντι στη Μικρά Ασία. Να περάσει με τη βάρκα. Που ήταν από χαρτί. Ναι, τι παιδιά αυτά τα λες τα ψέματα. Δεν ξέρω να δεις ψέμα. Κάτσε παιδί μου, ψέμα δικό μου είναι. Τι σε νοιάζει εσένα, ναι. Αν είναι ψέμα, κάτσε κάτω. Ωραία. Κάτσε άντε λέγε. Λοιπόν, δρόμο παίρνω, δρόμο αφήνω, ωραία. Και φτάνω επιτέλους στα παραθαλάσσια της Μικράς Ασίας. Πέρασα και ο κόσμο και ο κοσμάκι, πέρασα και ο Καβοντόρο. Τη θάλασσα την πολύ. Και δεν πνίγηκες. Όχι, έτσι για να τα λες τα ψέματα. Αυτό δεν ξέρεις να πει θάλασσα φουρτούνα. Τι σε νοιάζει παιδί μου, είναι ψέμα. Αν είναι ψέμα, κάτσε κάτω. Ωραία.
Δεν κάθεσαι καλά. Φτιάξε τα ποδάρια, κάτσε καλά. Ωραία. Ήτανε το χρυσού είναι πατέσαι. Ωραία. Λοιπόν, φτάνω που λες Καραγιώργη με τα πολλά στα παραθαλάσσια της Μικράς Ασίας. Α, ωραία. Είχα διψάσει κουρασμένος, υδρωμένος, ωραία. Βλέπω ένα πηγαδάκι, αλλά δεν είχε ούτε κορδόνι για σκηνή να το πιάσω, αλλά δεν είχε ούτε και ένα κουβά. Ούτε κουβά, όχι. Λέω τι να κάνω, ας βγάλω λέω το σκούφο μου, το σκούφο του για κουβά. Και το ζωνάρι μου, να το ρίξω κάτω, να το δέσω, να βγάλω να πιω λίγο κρύο νεράκι. Ωραία, και τι έγινε. Βγάζω το σκούφο μου, το δένω με το ζωνάρι. Το ζωνάρι, είναι μακρύ το ζωνάρι, 2 μέτρα. Ωραία. Το ρίχνω κάτω και δεν έφτανε το ζωνάρι. Και τι μου κόβει, με τι σου κόβει. Να το βάλω διπλό το ζωνάρι, για να πιάσω να πιω κρύο νερό. Έτσι του τρελού το ζωνάρι, δεν σου κόβει. Α, το παιδί μου, είναι ψέμα. Είναι ψέμα, ωραία. Κάτσε κάτω. Τέλος πάντων, με τα πολλά, πλάγιασα να κοιμηθώ, ωραία. Το πρωί ξαφνικά Καραγιώργη μου. Σηκώνομαι, περίεργο, έλα σταμάτα, σηκώνομαι και νιώθω μια δροσιά πάνω από το κεφάλι μου. Θα έχει χιονίσει, όχι παιδί μου. Ποιος ξέρει, όπως φαίνεται θα πέταξα εγώ κανένα μπασατέμπο κάτω, και θα είχε φυτρώσει. Μπασατέμπος, ο ψημένος, ο ξεραμένος, είχε φυτρώσει. Και σηκώνομαι Καραγιώργη μου και βλέπω μια κολοκυθιά. Μα τι κολοκυθιά, 100 μέτρα πάνω. Η κολοκυθιά, πάει επάνω η κολοκυθιά. Ναι. Δεν πάει κάτω. Όχι, δεν πάει κάτω. Τι λες να συγχύονται, αφού δεν και θα πω γεωγραφία, τι στο νιώτα στο ψέματα. Βρε παιδί μου είναι ψέμα, ρε δεν πάει κάτω, του λίτρα εδώ πέρα η κολοκυθιά, δεν πάει πάνω. Βρε παιδί μου είναι ψέμα. Είναι αυτό το πράγμα, κάτσε κάτω ρε. Έχει και ψέμα τρομάρα σου, ασυγχύονται. Άκου, δεν ανεβαίνω πάνω και βλέπω μια κολοκύθα Καραγιώργη μου. Μεγάλη, μεγάλη κολοκύθα. Σαν να σου φέρω παράδειγμα, σαν την πλατεία του Συντάγματος. Τόσο μεγάλη κολοκύθα, ναι, ανεβαίνω επάνω, δεν είχα και πριόνι. Και τι έκανες? Λέω, να πάρω να την κόψω με τα δόντια μου. Πριόνια τα δόντια σου. Όχι παιδί μου, με τα δόντια μου, κράτα την κόψω να την πάρω. Ωραία, ανεβαίνω επάνω, την κόβω με τα δόντια, το κοτσάνι, την παίρνω αγκαλιά, την κολοκύθα που δεν θα το Σύνταγμα, τη βάζω στη χαρτοσακουλένια τη βάρκα, ωραία, και περνάμε απέναντι στον Πειραιά. Μαζεύτηκε κόσμος από την Πάτρα, από τη Θεσσαλονίκη, από την Αυλίδα, από τη Χαλκίδα, από παντού. Ήρθε κόσμος και κοσμάκης να θαυμάσει τη δική μου κολοκύθα. Μετά, και αυτό είναι το ψέμα μου. Εκεί τελείωσε. Σπουδαία τα αλλάζανα. Φθηνά τις γλίτωσες. Άντε τώρα να ακούσουμε το δικό σου ψέμα. Τι θα είναι αυτό? Αυτό το δικό μου ψέμα τώρα. Ο Γουρσούι με κολοκύθα. Α, ναι. Μια φορά που λες Καρατζάκη έναν καιρό, κάτσε κάτω, ήθελε να με γεννήσει η μάνα μου. Ωραία. Και εγώ ήμουνα στο καφενείο και έπαιζα τάβλη. Τώρα τάβλη έπαιζα, σκάκι έπαιζα. Δεν θυμάμαι καλά. Δεν έχει σημασία, σκάσε. Περίμενε, αυτό το δικό μου θέμα, μην πετάγεσαι. Ξαφνικά βλέπω ένα πιτσιρί που έρχεται φωνάζει. Κύριε Καραγιώργη, κύριε Καραγιώργη, κύριε Καραγιώργη. Τι είναι παιδί μου, περίμενε, αυτό το είπα κι εγώ. Τι έγινε, ρε, μου λέει τρέχα σπίτι, δεν σε γεννήσει η μάνα σου. Ωραία, βλέπεις εσύ στο καφενείο και ήρθε ένα άλλο πιτσιρί να σου πει ότι θέλει να σε γεννήσει η μάνα σου. Ναι, είναι θέμα. Θα τρομάρα να σου έρθει. Ας το κάτσε όρθιο, δεν βγάλεσαι καλά. Ωραία. Λοιπόν, τέλος πάντων, τρέχω εγώ λαχανιασμένο, πάω στο σπίτι, βλέπω την κυραμαμή, με ξεγεννάει, σε ξεγεννάει, ναι, και μου δίνει να φάω ένα αυγό. Μου λέει πάρε φάω αυγό εσύ πέρα, πάρε και το κοταλάκι μόνο σου, να φας το αυγό να ξεγεννείς και τη μάνα σου, την περιποιηθόταν τη γυναίκα. Βρε βρέφος εσύ και θα φας αυγό, ναι είναι ψέμα, τρομάρα σου. Τέλος πάντων, πάω να φάω τα αυγό, κάνα τζάρι, ξαφνικά κάνει ένα κλακ, τι ήτανε,
έπεσε το μισό κουταλάκι μέσα, έσπασε. Όχι το μισό, όλο το κουταλάκι έπεσε μέσα. Το κουταλάκι έπεσε μέσα στο αυγό, ναι, είναι ψέμα, στρωμάρα σου. Μετά πολλά, τώρα λέει, ακόμα δεν ήρθα στον κόσμο, θα φάω ξύλο από τη μάνα μου. Και τι έκανες, λέω τι να κάνω, παίρνω φόρα ένα τζάρι και τραβάω μια βλού και πέφτω μέσα στο αυγό. Ολόκληρος άνθρωπος μπήκες μέσα στο αυγό, ναι, είναι ψέμα. Τρομάρα να σου έρθει και τέλος πάντων αρχίζω να κολυμπάω. Περνάω Καβονδόρο, μπράβο, περνάω Μικρά Ασκία, μπράβο. Τέλος πάντων από εδώ από εκεί βρίσκω το μισό το κουταλάκι κάτω στους Σκαραμαγκά. Τα ναυπηγεία, ναι, μετά πολλά, ωραία λέω, τώρα κάτσε να πάω να βρω και το άλλο μισό. Κολυμπάω, φτάνω κάπου εδώ πέρα στην αυλίδα, ναι, και βρίσκω το άλλο το μισό το κουταλάκι. Ωραία και τώρα λέω να πάω να μου το οξυγονοκολλήσανε κάπου. Και τι έκανε. Τέλος πάντων δεξιά αριστερά, φτάνω πάλι στο Πειραιά, καταλήγω, ωραία, και μόλις φτάνω βλέπω κάτι εργάτες. Μας πορεύανε κάτι καράβια, ναι, και αρχίζανε με 500 εργάτες. Άλλοι με σφυριά, μάλιστα, και άλλοι με πριόνια και σίδερα. Και είχαν όλοι μας και χτυπάγανε. Θα μου σπάσεις στα δόντια. Τέλος πάντων και φτιάχνανε ένα τζάρι, ένα καζάνι. Ναι, καζάνι, μα τι καζάνι. Να σου πω, από εδώ και ακόμα ολόκληρη η γη πιο μεγάλο. Τι μου λες, ναι ρε, τι να λέω τώρα, ήταν 3 φορές πιο μεγάλο από την πλατεία του Συντάγματος. 3 φορές πιο μεγάλο από την πλατεία του Συντάγματος. Ναι, και τι το θέλανε τόσο μεγάλο καζάνι, να βράσουν τη δική σου κολοκύθα καταζάρι. Αχ, τρομάρα να ντόρθει, πω ψέμα. Και τώρα βγήκα εγώ χαμένος και εγώ κερδισμένος. Αλλά ρε Χαρατζάκη, για να δεις τι φίλος είμαι, τι καλός άνθρωπος, δεν θα σε διώξω από το πανί για να μην πει ο κόσμος ότι ο Καραγιώης είναι παλιάνθρωπος. Εδώ ρε Χαρατζάκη, να μην μείνουμε μαζί για πάντα ρε, στο Μπερδέ. Μπράβο Καραγιώτη μου. Αλλά τώρα πριν σε χαιρετήσω, μέχρι να αφήσουμε και γεια, ναι, ωραία, θα βαρέσω ρε Καραγιώτη από ό,τι μ' αρέσουν να παίξει έναν καλαματιανό. Μπράβο Καραγιώτη μου, μπράβο ματάκια μου, αγάντε μαέστρο, έναν καλαματιανό.